Ωραία, γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε 99 μέρες, 99 νύχτες στο δάσος. Ναι, και πάμε να παίξουμε. Ωραία. Και ξεκινά το παιχνίδι. Ωραία, πάμε. Θα μπω εδώ, στην 3 άτομα. Και ξεκινάμε. Πάμε στο δάσος που ξεκινάει 99 μέρες νύχτες στο δάσος. Ξεκίνησε. Ωραία. Μας λέει τώρα ότι πρέπει να κόψουμε αυτά εδώ τα ξύλα, με αυτό εδώ το τσεκούρι και να τα βάλουμε εκεί και θα ανάψει σιγά σιγά η φωτιά. Ωραία, κόπηκε. Ωραία, θα πάρουμε αυτά εδώ με το σάκο μας. Σπώνουμε και αυτά εδώ. Ωραία. Πάμε να τα ρίξουμε στη φωτιά τώρα. Σχεδόν την ανάψαμε την. Ωραία. Πάμε να πάρουμε πάλι το τσεκούρι μας. Κόβουμε το δέντρο. Σιγά σιγά θα κοπεί τώρα. Ωραία. Πάμε να πάρουμε αυτό εδώ το ξυλαράκι. Ωραία. Πάμε τώρα στη φωτιά. Ωραία. Σχεδόν γέμισε. Λίγο θέλω ακόμα. Ωραία, κόπηκε. Πάμε να πάρουμε και αυτά εδώ. Ωραία. Πάμε τώρα στη φωτιά. «100% φωτιά» και πάμε. Για να δούμε προς τα που είναι αυτός. Πού κρύβουμε. 429 μέτρα. Από εκεί. Είναι λύκη. Παιδιά, γυρνάμε πίσω, είναι... ναι. Έρχεται νύχτα. Πρέπει να πάμε γρήγορα πίσω. Έλα γρήγορα. Πάνω στην ώρα. Τώρα να χαθεί φωτιά, δεν ξέρω τι θα κάνω. Κάτι μας λέει τώρα εδώ. Ωραία, λοιπόν... Τώρα θα πρέπει να περιμένουμε λιγάκι εδώ. Κάτι άκουσα.
και ξημερώνει. Είπαν ότι είναι από εκεί. Date 2. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Μη μας πούν σε κάτι, ακόμα δεν ξεκινήσαμε. Εντάξει, δεν μας βλέπει κανένας. Ωραία, λέω να γυρίσω, αλλά θα με φάνει λύκη. Ωραία, πάμε λίγο γρήγορα πίσω. Ωραία, μπήκαμε. Τελείωσαμε στη φωτιά. Πάμε να κόψουμε δέντρα. Κάπου πήγαν το ρυφλί μου, αλλά δεν τις βλέπω. Ωραία, κόβουμε και κόβουμε και κόβουμε. Ωραία. Πάμε να ανάψουμε τη φωτιά. Τέλεια. Άξ. Κόβουμε. Ωραία, κόπηκε. Έχουμε και φυτό. Θα προσπαθήσουμε να το φυτέψουμε. Ωραία, πάμε. Πού πήγε το φυτό μου? Έπεσε. Ωραία, πάμε. Πάμε να το φτιάξουμε. Δεν γίνεται. Οπότε, bye. Πάμε να κόψουμε κι άλλο δέντρο. Οπα, λίγο γρήγορα. Γρήγορα. Βέβαια, πάνω στην ώρα. Ξέρετε τώρα γιατί κάνω έτσι? Επειδή εδώ πέρα είναι ένα ελάφι. Να, τους βλέπετε αυτούς? Και να το ελάφι. Κάτι σκαρώνουν αυτοί. Και τι προσκυνάγα στο ελάφι. Ναι, ωραία. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε like, subscribe, comment, share και ό,τι άλλο μπορείτε. Θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι το Grow Garden. Φιλιά πολλά. Περιμένετε λιγάκι.